Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι η Ιουλία Πλημμυρίδου, κάνω έρευνες κατά της μασονίας και νέας τάξης πραγμάτων. Μου ζητήθηκε να φτιάξω ένα βιντεάκι για το τι πιστεύω εγώ για τον κορονοϊό. Εγώ θα σας πάω ένα μικρό ταξιδάκι να δούμε κάποια πράγματα για να βγάλετε κι εσείς μόνοι σας κάποια συμπεράσματα, να είσαστε λίγο πιο ενημερωμένοι σχετικά με τους ναΐτες υπότες, το Βατικανό, την Τριμερούς Επιτροπή και τους Ιλουμινάτι. Βρισκόμαστε στο Μόναχο, αυτή η κολόνα λέγεται Mariensäule, υπάρχουν πολλές τέτοιες στην Δυτική Ευρώπη, κολόνα της Μαρίας, της πόρνης της Βαβυλώνας και όχι της Παναγίας. Αυτά τα δείτε στην σειρά Καθολική Εκκλησία. Θέλουμε τα 4 αυτά θηρία. Ένα εξ αυτών των θηρίων είναι ο λιμός. Αυτό μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει το θηρίο ο λιμός. Και ποιο είναι αυτό το θηρίο? Είναι ο Ιαώ Αβραξάς, ο Θεός των Ιλουμινάτι. Αυτό το θηρίο μαζί με τα άλλα 3, το φίδι είναι η αίρεση και το λιοντάρι είναι ο πόλεμος και ο δράκος είναι η πείνα. Αυτά τα 4 θηρία υμνούνται στην Καθολική Εκκλησία και δοξάζονται στα πόδια του Πάπα της Ρώμης. Εδώ είναι το θηρίο του λιμού. Αυτός ελέγχει τους λιμούς, τις πίνες, τους πολέμους και τις αιρέσεις. Και κάτι που έλεγε και ο Άγιος Κοσμάς, να καταριόμαστε τον Πάπα της Ρώμης, αυτός τα κάνει όλα. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα αγγελάκι που πολεμάει το θηρίο τούτο και λέει λιμός επάνω, και θα πάμε εδώ να δούμε και λίγο, σε πάρα πολλά σημεία θα τα βρείτε αυτά τα 4 θηριάκια που τα πολεμάνε κάτι πολύ χαριτωμένα αγγελάκια και τάχα μου τα ελέγχουν ή ό,τι άλλο θέλουν, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι τα όπλα που χρησιμοποιούν κατά των ανθρώπων οι επικυρίαρχοι, όπως ονομάζονται. Εδώ λοιπόν είναι ο θρόνος του Πάπα της Ρώμης στην Εκκλησία Λατεράν της Ρώμης, όπου εκεί είναι ως επίσκοπος Ρώμης και λαμβάνει τον τίτλο Vicarius Christi και σημαίνει Αντίχριστος, κυριολεκτικά. Αυτά τα 4 θηριάκια είναι εδώ στα ποδαράκια του, σε αυτόν τον θρόνο ως Αντίχριστος, και είναι όπως τα γράφουν οι ασπίδες με τα αγγελάκια, ότι είναι η αίρεση το φίδι, ο πόλεμος είναι το λιοντάρι, ο δράκος είναι η πείνα και ο λιμός είναι ένας κόκορας με ουρά φιδιού, αλλά δεν υπάρχει τέτοιο άλλο πλάσμα εκτός από τον Ιαώ Αβραξά, που συμβολίζεται και ως βασιλίσκος στην Ελβετία, στην πόλη Βασιλεία, και εκεί έχουμε ένα εξαγράμματο με τον έξω από εδώ μέσα σε εκκλησία καθολική. Θα δείτε και τη σειρά Καθολική Εκκλησία που έχω, πολλά στοιχεία για αυτά τα τέρατα και όχι εκκλησία. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτά τα 4 θηρία, αίρεση, πείνα, πόλεμος και λιμός, και δεν θα το συζητούσαμε αν δεν είχα βρει την παράλληλη σχέση του Βατικανού με την Τριμερούς Επιτροπή του Ρόκεφέλερ, ο οποίος έχει στα χέρια του την παγκόσμια υγεία, και θα δούμε και κάποια στοιχεία πάνω σε αυτό. Όμως πρώτα να πω εδώ λίγο τη διασύνδεση των πληροφοριών. Αυτοί είναι οι ναΐτες υπότες. Οι ναΐτες υπότες είναι ταυτόχρονα και τάγμα της μασονίας αλλά και της Καθολικής Εκκλησίας. Είναι οι Ροδόσταυροι και έχουν αυτό εδώ το σύμβολο, και γράφει εδώ, προσέξτε τα γράμματα πολύ, δεν γράφει Χριστός, δεν λέει Χριστή, λέει Χ, αυτό είναι πι λατινικό, αυτό είναι γιώτα σίγμα τάφιε γιώτα, λέει εξ πίστη. Λέει εξ πίστη, πίστη στο Χ, και το Χ στη Σολομονική είναι ο Αβραξάς, κυρίες και κύριοι. Στα πόδια του είναι ο Αβραξάς. Οι ναΐτες υπότες φέρουν σύμβολα από την αρχή της ίδρυσης του τάγματος του Ιαώ Αβραξά,
και δηλώνουν εξ πίστη και η σφραγίδα του στη δαιμονολογία του Αβραξά είναι το Χ. Να προχωρήσουμε λιγάκι εδώ. Αυτός είναι ο Αβραξάς των Ναητών Υποτών. Εδώ τον έχουμε, είναι ταυτόχρονα και της Καθολικής Εκκλησίας και της Μασονίας. Ο Αβραξάς είναι ο λιμός. Να δούμε λίγο τα στοιχεία του Ιαώ Αβραξά. Τι δίνουν οι γνωστικοί? Οι γνωστικοί λένε ότι είναι ο υπέρτατος Θεός, είναι ο Άδης, ο Δίας, ο Ήλιος και ο Διόνυσος μαζί. Λατρευότανε από την αρχαιότητα και δεν τον λατρεύανε θα το δούμε τα πετράδια του, τον λατρεύαν όχι με ναούς αλλά με κοσμήματα, με μενταγιόν, με δαχτυλίδια ως μαγικά, τα οποία τα φέρνανε μαζί τους και ήταν σαφώς μια μυστική όπως έχουν αυτή η λατρεία. Δίας, Άδης, Θεός Ήλιος, Απόλλωνας και ο Διόνυσος. Όλα αυτά μαζί είναι τούτος εδώ, ο Ιαώ Αβραξάς που είναι στα πόδια και είναι ο Δίας. Και ο Πάπας της Ρώμης φέρει τον τίτλο Pontifex Maximus, που είναι ιερατικός τίτλος του Διός. Και είναι ο λιμός. Πάμε παρακάτω. Τι σημαίνει Ιαώ Αβραξάς? Ιαώ θα πει Ίο ή Άι, εγώ, γιατί συμβολίζει και το ένα ως μονάδα, εγώ, το α και το ω. Ιαώ Αβραξάς ουσιαστικά σε κάθε περίπτωση αναφέρεται ο διάβολος για τον εαυτό του, εγώ είμαι το α και το ω, και θα το δούμε ότι το χρησιμοποιεί και στις υπόλοιπες θεότητες όταν θέλει να δείξει ότι είναι ο ανώτατος άρχοντας, και θα τον δούμε και μέσα στη σφραγίδα του Αζαζέλ και σε άλλα σημεία. Ιαώ θα πει εγώ είμαι το α και το ω, εγώ είμαι ο ανώτερος Θεός, και σας αφήνω να δείτε και αυτό εδώ. Αυτός είναι ο ούρο βόρος όφης, είναι ο θάνατος, συμβολίζει την κάθοδο στον Άδη, είναι ο θάνατος και είναι ο Ιαώ Αβραξάς. Θα σας το δείξω παρακάτω. Εδώ λοιπόν, αυτός είναι ο πρώτος ουροβόρος όφης σε στήλη κουνταλίνη, σε στήλη κουντούρου στη Βαβυλώνα μεταξύ Τίγρη και Εφράτη. Μια χώρα όπου έστεκε ο κήπος της Εδέμ και πέταξε ο Θεός έξω το διάβολο υπό τη μορφή του φιδιού. Σε αυτή την περιοχή εμφανίζονται αυτές οι στήλες και κάποια ερπετοειδή, οι Νάγκας και δαιμόνια και άλλες θεότητες Ανουνάκη που κατασκεύασαν το Κυρίκιο, έναν παρασιτικό μηχανισμό για ανθρώπους. Φίδια, οντότητες φίδια κατασκεύασαν μηχανισμό παρασιτικό να μπαίνει αυτός ο μηχανισμός μέσα στους ανθρώπους και να τους ελέγχουν αφού ανοίγει ένα τρίτο δικό τους μάτι. Και αυτός είναι ο μηχανισμός, το Κυρίκιο, ο οποίος οδηγεί στον κατοκόσμο, με τον οποίο γίνεται ο δαιμονισμός και η παραβίαση του συνειδητού, και αυτό τα εξηγώ και στη σειρά το Κυρίκιο. Εδώ λοιπόν ο Αβραξάς, ουροβόρος όφης, συμβολίζει στο θάνατο. Θα τον βρούμε σε πάρα πολλά ταφικά μνημεία, θα τον βρούμε ακόμα και σε τάφους μασόνων και γνωστικών. Ο Αβραξάς έχει το αμπρακατάμπρα, είναι μια φράση υπερβολικά μαγική και είναι το εξαγράμματο η Σολομονική, που είναι το Μέρκαμπα, το Τόρους, ο προορισμός της ψυχής για να πάει στον κάτω κόσμο μέσα από το Κυρίκιο. Και δεν θέλω να πω παραπάνω, θα δείτε και τις σειρές μασονίας, θα εξηγώ εκεί. Το κάτω τρίγωνο είναι του Αβραξά, το τρίγωνο που έχει την κορφή του μπροστά κάτω ανήκει στον Ιαώ Αβραξά, και σας βάζω και διάφορα αποσπάσματα από τις γραφές να τα δείτε. Εν το παν, αυτός είναι τα πάντα, είναι ο θάνατος, ο Άδης,
ο Δίας, ο Ήλιος και ο Διόνυσος. Και πάλι το τρίγωνο του Ιαοαβραξά, αυτά μας ενδιαφέρουν για την πυραμίδα των Ιλουμινάτι και στο δολάριο επάνω, που θα δούμε μια μετακίνηση μικρή τι θα μας δώσει. Τι σημαίνει abracadabra, I will create as I will speak. Όπως μιλάω θα δημιουργώ κιόλας. Αυτό σημαίνει τόσο τέτοια έπαρση, βέβαια ένας την έχει και όχι άλλος. Pontifex Maximus, να δούμε μια διασύνδεση μεταξύ των Ιλουμινάτι και των γνωστικών. Pontifex Maximus, κυρίες και κύριοι, είναι τίτλος ιερατικός του Διός και δεν ανήκει σε χριστιανό ιερέα. Εδώ λοιπόν έχουμε τα εξής. Pontifex Maximus σταύρωσε το Χριστό, Pontifex Maximus θέλει να σταυρώσει και την Εκκλησία του Χριστού και το χριστιανισμό, και η νέα τάξη πραγμάτων θέλει να φύγει από τη μέση χριστιανισμός, και ένας τρόπος είναι να εισάγουν νέους θεούς μέσα στο χριστιανισμό, εξού ο οικουμενισμός. Εδώ έχουμε το εξής. Έχουμε τον πρόεδρο των Ιλουμινάτι παγκοσμίως, τον κύριο Λάος, ο οποίος δήλωσε ότι κάνουν ανορθόδοξο πόλεμο. Αυτή τη δήλωση μου τη στείλανε, εγώ την κράτησα γιατί είναι αρκετά σοβαρή, θα έλεγα εγώ. Αυτοί λατρεύουν τον Δία, τη Γαία. Η Γαία είναι λατρεία σατανική τελείως, και έχουν γυρίσει και ένα κεράκι με την Ελλάδα, το κεράκι σβηστό, είναι συμβολικό αυτό. Βάλανε κάτω από τη σημαία της Ελλάδος ένα σβηστό κεράκι, σαν ότι θα πεθάνει η Ελλάδα, τον κακό τους τον καιρό. Λοιπόν, και φτιάξανε λοιπόν οι Ιλουμινάτι μπάρες χρυσού, χρησιμοποιώντας τη σφραγίδα των Ηνωμένων Πολιτειών, γιατί αυτό ανήκει στο κράτος των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτή η πυραμίδα, δεν είναι κάτι τυχαίο, και βάλανε τον έως φόρο, το διάβολο εδώ, το Χάροντα που λατρεύουν αυτοί. Μην ξεχνάτε, το Χάροντα τον πάτησε ο Κύριος ημών ο Χριστός και δεν είναι κάτι καλό. Ο Χάροντας ταυτίζεται με τον διάβολο, ο Χάροντας. Εγώ λοιπόν βρήκα το εξής από τις δικές μου έρευνες. Βρήκα ότι τοποθετώντας την σφραγίδα του Αζαζέλ πάνω στη σφραγίδα του Βατικανού εμφανίζονται δύο δράκοι. Σε αυτό ακριβώς όμως το σημείο η Τριμερούς Επιτροπή, που θα την εξετάσουμε σε λίγο, έχει ακριβώς δύο δράκους και τα μάτια τους, ακριβώς όπως και στη σφραγίδα του Βατικανού. Αυτό δεν μπορεί να έγινε τυχαία. Εκτός από αυτό, λέει εδώ, η δική μας τάξη πραγμάτων, και σαφώς ο Ρόκεφερ που έχει δηλώσει ότι θέλει την παγκοσμιοποίηση και περιμένει μια μεγάλη κρίση για να του κάτσει η παγκοσμιοποίηση, δεν είναι αυτός ο άρχοντας της νέας τάξης πραγμάτων. Άλλος είναι ο άρχοντας, αλλά ο Ρόκεφερ δουλεύει για κάποιον. Εδώ έχουμε και μια δήλωση θεϊκότητας, θα τη δούμε παρακάτω. Έτσι λοιπόν έχουμε δαιμόνιο Αζαζέλ, δαιμόνιο Αζαζέλ και εδώ επάνω, το οποίο θα το δούμε στην πορεία ποιος είναι αυτός. Δαίμονας λοιπόν Αζαζέλ πάνω στη σφραγίδα, τον αναφέρει το Λεβιτικό 16, είναι ο αποδιοπομπαίος τράγος, είναι ο διάβολος. Να μην τα λέω συνέχεια, θα τα βρείτε στη σειρά Μασονία. Αν πάρουμε λοιπόν τα κεφάλια των δύο δράκων και αντικαταστήσουμε αυτά τα δύο κεφάλια των δύο δράκων στη σφραγίδα της Επιτροπής, θα κάτσουν ακριβώς στην ίδια θέση? Ναι, είναι απάντηση, θα κάτσουν, έκανα το πείραμα. Και αν πάρουμε τούτα εδώ, τα πλοκάμια, πώς να τα πω, των φιδιών αυτών και τα βάλουμε στο Βατικανό, θα ταιριάξουν? Ναι, η απάντηση, θα ταιριάξουν. Άρα λοιπόν αυτές οι σφραγίδες υπάρχει παράλληλη σχεδίαση και δεν είναι τυχαίες. Εδώ λοιπόν έχουμε ότι ο Ρόκεφελερ έφτιαξε μια επιτροπή για να πετύχει κάτι και να κουμπώσει η νέα τάξη πραγμάτων, η δική μας τάξη πραγμάτων, και η όλη σφραγίδα και το όλο στήσιμο είναι ανάλογα του δολαρίου,
Novus Ordum Seclorum, νέα τάξη πραγμάτων, δική μας τάξη πραγμάτων. Δεν είχε δικαίωμα ο Παπαδήμος να κάθεται στην Τράπεζα Ελλάδος και να ενεργεί για το ελληνικό κράτος, εφόσον δούλευε για το ίδρυμα του Ρόκεφέλερ, και εδώ δηλώνει δική τους τάξη πραγμάτων. Είχε ατζέντα ο κύριος Ρόκεφέλερ και δημόσιες δηλώσεις για την παγκοσμιοποίηση. Εσχάτη προδοσία Παπαδήμος. Το λέω πάρα πολύ καιρό, αλλά κανείς δεν θέλει να πάρει την ευθύνη να βγάλει αυτούς τους ανθρώπους από τη μέση. Οπότε πάρτε τον κορονοϊό τώρα, και θα γίνουν ακόμα πολύ χειρότερα αν δεν αντιδράσουμε. Πάμε λοιπόν παρακάτω να σας δείξω και πώς πρέπει να αντιδράσουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε το θέλημα, το οποίο είναι ο Κρόλεϊ και η Χρυσή Αυγή του Εωσφόρου που έφτιαξε το τάγμα. Ο Κρόλεϊ ναΐτης υπότης, παρακαλώ πολύ. Εδώ μιλάμε για μια θρησκευτική οργάνωση η οποία έχει στήσει τα δίχτυα της και δεν την ενδιαφέρει κόστος ζωής, την ενδιαφέρει δική της τάξη πραγμάτων. Αυτό να το καταλάβετε, είναι σατανιστές. Πάμε παρακάτω. Εδώ έχουμε τα εξής πράγματα. Information Awareness Office, κυρίες και κύριοι, είναι το γραφείο πληροφοριών συνείδησης. Τα αρχικά είναι ΙΑΟ, πυραμίδα, ματόγκα βλέπει τη γη. Είναι το γραφείο ανώτερο παρακολούθησης πάνω από το 5 μάτια, θα το δούμε σε λίγο. Η πυραμίδα είναι ο Άμον Ρα. Ο Άμον Ρα είναι η πυραμίδα, ταυτίζεται σαφώς με τον Ιαώ Αβραξά, και θα δούμε παρακάτω Ουροβόρος Οφυσία ο Αβραξάς, η Ματόγκα, τον Ιλουμινάτη. Εδώ είναι ο Αβραξάς, μήπως δεν το δείτε και να το καταλάβετε ότι έχουμε εδώ συγκεκριμένα πράγματα. Εάν πάρετε τη γραμμή και τη μετακινήσετε στο δολάριο λίγο παραπάνω, θα πετύχετε το Ι και το Α και το κάτω τρίγωνο που συμβολίζει Ιαώ Αβραξάς. Οι γνωστικοί λατρεύουν τον Ιαώ Αβραξά, σατανιστές, και ο Ιαώ Αβραξάς στα πόδια του Πάπα της Ρώμης. Πάμε να δούμε αυτές εδώ τις σχέσεις. Έχουμε λοιπόν National Security Agency PRISM, που θα πει πρίσμα. Πρίσμα θα πει φασματογραφία, θα πει φάσμα, θα πει τα χρώματα της Ήριδας. Και η Ήριδα ήταν θεότητα του Ολύμπου που κράταγε το κηρύκιο, και το κηρύκιο έχει τα 7 χρώματα των τσάκρας, και εδώ έχουμε το μάτι, το τρίτο μάτι, το οποίο που κάθεται στον εγκέφαλο, και αυτό είναι Information Awareness Office που φέρνει πληροφορίες συνείδησης, και είναι το Global Surveillance και το μάτι. Δηλαδή τι συμβαίνει εδώ? Συμβαίνει μία αναβάθμιση του κηρικίου και παραβίαση συνειδητού του ανθρώπου. Έχουμε MK Ultra, έλεγχος του νου και πολλά που θα δούμε στην πορεία. Έτσι, εγώ σας τα δείχνω πάρα πολύ γρήγορα αυτά. Ναΐτες υπότες έχουν άλλο ένα σύμβολο, την κορώνα και τον κόκκινο σταυρό. Εσείς αν κολλήσετε κορώνα ιό, πού θα πάτε για πρώτες βοήθειες? Εγώ να απαντήσω ή να το απαντήσετε μόνοι σας? In hoc signo vincens corona. Ναΐτες υπότες, Ιαώ Αβραξάς και νέα τάξη πραγμάτων, και ο Ερυθρός Σταυρός. Ο Ερυθρός Σταυρός, θα πάτε για πρώτες βοήθειες πού? Ποιος τρέχει για πρώτες βοήθειες? Ποιος τρέχει για πρώτες βοήθειες? Και πόσα πράγματα έχουν κατηγορηθεί αυτοί στον Ερυθρό Σταυρό, αλλά και η ιατρική, η οποία δεν είναι καθαρή σε καμία περίπτωση, αλλά θα σας τα δείξω αυτά παρακάτω. Αυτό λοιπόν είναι το θηρίο του λοιμού, αλλά να σας δείξω άλλη μια επιτυχημένη επιχείρηση, το άλλο το θηρίο που είναι η αίρεση. Να δούμε και εκεί μια κορώνα. Και εκεί έκατσε μια κορώνα πολύ μεγάλη. Έτσι, εδώ έχουμε τον Ρουσέλ, τον ιδρυτή των χιλιαστών, των Γιαχοβάδων. Είναι θαμμένο σε πυραμίδα με ματόγκα, το βλέπετε. Αλλά αυτή η ματόγκα δεν είναι κάτι τυχαίο. Η ματόγκα αυτή έχει την κορώνα και το σταυρό των ναητών υποτών. Επιτυχημένη επιχείρηση ναητών υποτών.
Αυτό εδώ, το βλέπετε εδώ, αυτό εδώ, κρατήστε το λίγο, θα σας το δείξω παρακάτω. Έτσι, αυτές τις δάφνες εδώ, μην τις ξεχνάτε που μέσα είναι αυτό, θα σας το δείξω παρακάτω, γιατί τους Ιαχωβάδες τους ίδρυσε, τους έφτιαξε μάλλον ο Πάπας της Ρώμης και κανένας άλλος. Αυτός είναι το κακό επί γης, να το καταλάβετε. Knights Templar, αυτός δουλεύει για τη δική του τάξη πραγμάτων και τη δική του παγκοσμιοποίηση. Ξαφνικά είναι ο καλός ποιημένας που δέχεται όλες τις θεότητες, ότι είναι ίδιες, και το Ισλάμ και το Βουδισμός και ο Ινδουισμός, και θέλει να εισάγει μέσα στον χριστιανισμό το Σίβας Λίγκαμ. Ρίξτε μια ματιά σας παρακαλώ, τι είναι το Σίβας Λίγκαμ. Φαλούς και δία λατρείας των ανθρώπων στον Βουδισμό και Ινδουισμό. Και τέλος πάντων, ας μην φύγουμε από την έρευνά μας αυτή. Εδώ είναι η κορώνα και ο σταυρός, ο ερυθρός σταυρός και η κορώνα, και ο Πάπας της Ρώμης τι φοράει? Κόκκινους σταυρούς φοράει πάνω του. Κόκκινο σταυρός και εδώ, και κορώνα, επιτυχημένη επιχείρηση ναητών υποτών. Εδώ βλέπουμε ναήτες υπότες, πυραμίδα, watchtower, και έχω στον τοίχο μου στο Facebook μια μεγάλη έρευνα για τους Ιαχωβάδες και πώς είναι επιχείρηση ναητών υποτών και τίποτα περισσότερο. Είναι μια αίρεση χτισμένη από αυτούς, όπως είναι και όλες οι άλλες εξάλλου, να διασπάσουν τον χριστιανισμό. Πώς να το κάνουμε? Οι σατανιστές δεν γουστάρουν τον χριστιανισμό. Εδώ έχουμε λοιπόν τη μετακίνηση της γραμμής λίγο πιο πάνω, θα μας δώσει μία λέξη καινούρια. Ποια είναι αυτή η λέξη καινούρια που θα μας δώσει? Αυτό είναι το χαρτονόμισμα του $1. 1 Μάιον, 1η Μαΐου, και τα λατινικά γράμματα 1776, ίδρυση Ιλουμινάτη, τα γενέθλια των Ιλουμινάτη γραμμένα πάνω εδώ στη νέα τάξη πραγμάτων, και Information Awareness Office. Τσίπομα. Πάμε να δούμε λίγο αυτό γρήγορα, να σας δείξω και κάποια ακόμα πραγματάκια. Brain Initiative, κυρίες και κύριοι, Ομπάμα και τσίπομα. Έδωσε λοιπόν εντολή ο Ομπάμα σε έναν οργανισμό καινοτομίας εγκεφάλων, το Ίδρυμα Καυλή. Βλέπετε αυτό εδώ το σύμβολο? Είναι ο κύβος του Μέτατρον, η Σολομονική. Αυτός ο κύβος είναι της λατρείας των καμπαλιστών του Αρχάγγελου Ραζιέλ. Το έδωσε αυτός, και το καυλί σαφώς είναι το κηρύκιο, και η μετάβαση μέσα από φαλούς και εδία, Σίβας Λίγκαμ, αυτό σημαίνει, για το κηρύκιο. Κάτι κοινό που θα βρούμε και στην Αίγυπτο, Μιντ και Οσίρις, μετάβαση στον κάτω κόσμο από φαλούς και εδία, Σίβας Λίγκαμ που είναι ο φαλός του Σίβα και η συνένωσή του με τη Σάκτη, και εδώ έχουμε το Ίδρυμα Καυλή και διάφορα τεχνολογικά αυτής της νοοτροπίας. Εδώ έχουμε το Iris, η φασματογραφία, το κηρύκιο δουλεύει με φασματογραφία, εκπομπές γίνονται ραδιοσυχνοτήτων και δουλεύει με φασματογραφία, καθώς τα τσάκρας είναι 7 χρώματα και οι συχνότητες κάθε χρώματος που χτυπάει τον εγκέφαλο με τα ραδιοκύματα, και έχει γίνει η χαρτογράφηση του εγκεφάλου, MK Ultra, θα τα πούμε παρακάτω. Υπάρχει έλεγχος στο νου? Ναι, βεβαίως υπάρχει έλεγχος του νου, και όχι μόνο από μας, την έχουν πετύχει και οι γιατροί, αλλά βεβαίως και κάποια άλλα όντα που θα συζητήσουμε. Εδώ έχουμε σφραγίδα σατανισμού. Πάνω στη σφραγίδα του Βατικανού μας βγάζει τη λέξη Satans. Να το κάνετε το πείραμα μόνοι σας, να το δείτε αυτό. Βατικάνους από εδώ μέσα, αν βγάλετε θα σας βγάλει Satanic, και δεν χρησιμοποιούν το U εδώ, ενώ υπάρχει το γράμμα U αλλά το V, για να του πάρουν και να πάρουν τη σφραγίδα αυτήν εδώ του Αζαζέλ ουσιαστικά και της μασονίας.
Όρντο Τέμπλης Οριέντης του Κρόλεϊ, Χρυσή Αυγή, ναζισμός, ναΐτης υπότης. Σας τα δείχνω πάρα πολύ γρήγορα αυτά και είναι σατανικότατοι και έχουμε τους γνωστικούς Ιαώ Αβραξάς, όλα κινούνται γύρω από τον Ιαώ Αβραξά, ανώτατη θεότητα, εγώ είμαι το Α και το Ωμέγα και θέλουν να φέρουν τη νέα τάξη πραγμάτων πάνω στη σφραγίδα του Αζαζέλ που είναι Ιαώ Αβραξάς. Εγώ αυτά τα έχω κατεβάσει από γνωστικούς και μπορείτε να τα ελέγξετε, μπορείτε να τα αναζητήσετε. Εδώ είναι και το SS, τα δύο σίγμα που σηκώνονται ως φίδια στη σφραγίδα του Βατικανού και αφορούν το κηρύκιο και το σύμβολο το Αιγυπτιακό, το Ατούμ, τον ηλιακό δίσκο που σηκώνονται δύο φίδια. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο έχει σχεδιαστεί και η σφραγίδα του Βατικανού. Πάμε λίγο μασονία, σφραγίδα σολομονική που είναι η Ιαώ Αβραξάς, το είδαμε, που γράφει η Ιαώ Αβραξάς και γράφει και τη λέξη μασόνη, νέα τάξη πραγμάτων, συνονμοτούν ναι ή όχι. Είναι μια θρησκευτική οργάνωση η μασονία. Είναι. Αφού δηλώνουν ότι λατρεύουν τον Νεοσφόρο με ανώτατο άρχοντά τους στο Μπάικ, γράφουν εδώ νέα τάξη πραγμάτων, επιχειρούνε, μάλιστα επιχείρημα μεγάλο το λένε, τότε γιατί κατηγορούνε για συνωμοσιολόγους όταν εδώ φαρδιά πλατιά δηλώνουνε ότι κάνουν συνωμοσία αυτοί? Γιατί πώς θα αποσιωπήσουνε τις αντιδράσεις? Απλώς αρνούνται ότι συνωμοτούν και καθαρίσανε. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Πάμε λοιπόν να δούμε την Τριμερούς Επιτροπή. Όσο μπορώ γρήγορα θα τα πάω. Εδώ λοιπόν έχουμε τον κύριο Ρόκεφελερ, ο οποίος έχει δηλώσει πια τόσες πολλές φορές θέλουμε μία κρίση και θα κουμπώσει η δικιά μας τάξη πραγμάτων. Αυτός εργάζεται για την πάρτη του. Το καταλάβαμε, η Τριμερούς Επιτροπή, η Παγκόσμια Υγεία που βρίσκεται στα χέρια του και τα ιδρύματά του όλα δουλεύουν για τη δική του τάξη πραγμάτων. Ο Ρούσο εδώ έχει κάνει δημοσιεύσεις, πριν πεθάνει έδωσε δημοσίευση ότι ο σκοπός του ήταν να τσιπώσει τον κόσμο, να του πάρει τα λεφτά και από εκεί και πέρα να τους έχει όλους στο χέρι. Αυτός ήταν ο σκοπός του Ρόκεφελερ. Και τσίπομα και τραπεζικά συστήματα, να μην μπορείς να χρησιμοποιήσεις χρήματα, κάτι που το βλέπουμε τώρα με τον κορονοϊό. Αυτό το πράγμα βρίσκεται, κυρίες και κύριοι, στο ίδρυμα του Ρόκεφελερ. Αυτός είναι ο Ουριζέν του Μπλέικ. Είναι ο Θεός αή γεωμετρή των γνωστικών. Και αυτό είναι το 1,16 είναι τα αρχικά από τους Ιησουίτες, το Ιώτα ή τα Σίγμα. Δεν βγάζει νόημα Τζέζους ή Χριστός. Είναι τα αρχικά 10 ή τα 8 και Σίγμα τελικό 6. Ιώτα 10 ή τα 8 και Σίγμα 6, 6-18. Αυτή είναι λατρεία των γνωστικών, η χρυσή τομή, ο Θεός αή γεωμετρή. Αυτό είναι εδώ, αυτό προσπαθούν όλοι αυτοί μαζί, λατρεία Εωσφόρου και τίποτα παραπάνω. Εδώ να σας θυμίσω έχουμε αυτά τα δύο πράγματα, Τριμερούς Επιτροπή και Βατικανό. Σε ποιο επίπεδο λοιπόν συνεργάζονται? Αυτός έχει λοιπόν την παγκόσμια υγεία στα χέρια του, έχει ένα ίδρυμα με πάρα πολλά ιατρικά. Ο γιος του που πέθανε το 2014, 30 χρονών πήγε και σπούδασε ιατρική. Έχει φροντίσει για πάρα πολλά, για εμβόλια, να απλώσει την αυτοκρατορία του σε όλο τον κόσμο, γιατί όταν θα έρθει η ώρα να μπορεί να ελέγξει και όλο τον κόσμο, γι' αυτό έχει απλώσει τόσο πολύ τα πλοκάμια του, τάχα μου ίδρυμα για καλούς σκοπούς. Και εδώ έχουμε πάρα πολλές δηλώσεις για το τι σκοπό έχει αυτή η επιτροπή.
σύμβολο της το 666 και σας αφήνω να τα διαβάσετε αυτά λίγο, να μην σας κουράζω υπερβολικά και πάμε να δούμε τώρα κάτι The Rockefeller Foundation. Να πάμε εδώ, θα πάτε στο Rockefeller Foundation και θα βρείτε στην υγεία ένα βίντεο να δείτε, αυτό εδώ το βιντεάκι το οποίο λέει πάρα πολλά πραγματάκια στο health, να πάτε να τα δείτε από μόνοι σας, το τι λέει θα σας το εξηγήσω, αυτό έψαχνα να δω. Εδώ λοιπόν eugenics σημαίνει ότι έχει κατηγορηθεί πάρα πολύ ο Ρόκεφελερ και θα δούμε και το ίδρυμά του ανακατεμένο με τον ναζισμό, ότι δεν θέλουν να υπάρχει, να γεννάνε οι άνθρωποι παιδιά, να υπάρχει επιλογή ποιοι πρέπει να γεννήσουν και ποιοι όχι, κάτι το οποίο εφαρμοζόταν στην Αμερική. Νομίζω δεκαετία 30-40 απαγορευόταν όλοι να κάνουν παιδιά και υπάρχει και η ευθανασία και πάρα πολλά τέτοια τα οποία έχει κατηγορηθεί ο Ρόκεφελερ. Κάντε έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα, δεν θέλω να κουράσω υπερβολικά. Εδώ θα πάμε στη Wikipedia και θα πάμε να βρούμε στην Κίνα. Θα πάμε να βρούμε ότι το 1914 ίδρυσε την Ιατρική Επιτροπή στην Κίνα ο Ρόκεφελερ, και με το Πεκίνο και με την ιατρική ο Ρόκεφελερ από ό,τι βλέπετε είναι εξαιρετικά συνδεδεμένος. Έτσι απλώς σας το λέω. Επίσης με τα ψυχιατρικά είναι πάρα πολύ συνδεδεμένος και θα δούμε και τον Καρλ Ιούγκ και τον Φρόιντ ότι αυτοί είναι γνωστικοί. Ο Καρλ Ιούγκ έκανε ονειρικά ταξίδια με το διάβολο. Έπαιρνε ουσίες και έκανε ονειρικά ταξίδια και αυτός είναι ο πατέρας της ψυχανάλυσης. Κρύβουν το δαιμονισμό και προσποιούνται περί σχιζοφρένειας και πολλαπλής προσωπικότητας. Εγώ θα σας τα αποδείξω αυτά. Κάνουν πολύ άσχημα πράγματα στην ιατρική και πειράματα κάνουν με έλεγχο του νου και κατηγορούν τα θύματα τους ότι είναι σχιζοφρενικά, ενώ αυτοί παραβιάζουν τα θύματα και τα κακοποιούν και κανείς δεν μπορεί να αποδείξει αυτή την εγκληματικότητα κατά της ανθρωπότητας. Και μιλάω για τους γιατρούς και την αισχρότητα των γιατρών που δεν πάει ο νους σας. Δεν πάει ο νους σας. Λοιπόν, Rockefeller Foundation έχει λοιπόν και κάποια πράγματα, εδώ σας δείχνω να πάτε να τα διαβάσετε ή να τα αναφέρουμε στο επόμενο βίντεο για το θέμα με τον ναζισμό και για άλλες του περίεργες σχέσεις. Θα πάμε λοιπόν Ρόκεφελερ να δούμε λίγο αυτό εδώ το ωραίο βιντεάκι, να σας τα πω με λίγα λογάκια. Το βιντεάκι λέει ότι ήταν στην Αγγλία κάποιος ο οποίος γλίτωσε την πόλη από το κακό γιατί κατέγραψε από πού μολύνθηκαν με έναν ιό κάποιοι και πήγε και βρήκε, μισό λεπτάκι, πήγε λοιπόν και βρήκε αυτός ότι η πηγή του κακού ήταν από μία βρύση και την έκλεισε και την έσωσε γιατί είχε κάνει καταγραφές. Έτσι λοιπόν και αυτός κάνει καταγραφές παντού για την υγεία του κόσμου, νοιάζεται και είναι μία έγκυος γυναίκα στην Ινδία. Και ο Ρόκεφελερ νοιάζεται πάρα πολύ για αυτή τη γυναίκα στην Ινδία και έχουμε όμως λέει πολλά κενά. Δεν έχουμε σωστή πληροφόρηση για τις ασθένειες και δεξιά και αριστερά και αυτά τα κενά πρέπει να τα κλείσουμε. Αλλιώς δεν θα έχουμε καλή υγεία. Αυτή λοιπόν η γυναίκα είναι έγκυος και έχουν και τους μουσώνες που να πάει να γεννήσει, θα μπορεί πλημμυρισμένα εκεί λέει, όχι την έπιασαν κάτι περίεργα και δεν θα βρει βοήθεια γιατί είναι μακριά και διάφορα τέτοια και δεν έχουν σωστή ενημέρωση για την υγεία της, να πρέπει να τα συμπληρώσουν τα στοιχεία. Το παραμύθι είναι αυτό, σας λέω το παραμύθι για να μπούμε στο ζουμί. Έτσι λοιπόν αυτή η γυναίκα δεν έχει σωστές πληροφορίες για να πάει βοήθεια γρήγορα σε αυτήν και εδώ βλέπετε ότι πρέπει να εκπέμψουν σήματα να λάβουν γρήγορα πληροφόρηση
και εδώ δορυφόρους, συστήματα, κάποιος πρέπει να τους ενημερώσει, να ετοιμάσουν τα νοσοκομεία, να υποδεχτούν την Ινδή που είναι σε δύσκολη θέση. Αλλά ο γιατρός, αν το ξέρει από πιο μπροστά, αν είχε την πίεση της και αν είχε και κάποια σημάδια της υγείας της, από το νοσοκομείο θα φρόντιζε να στείλει ασθενοφόρο από μόνος του να πάει να την πάρει. Αυτό θέλει να μας πει. Και θα ερχόταν από μόνος του. Θα έβλεπε, θα το διάβαζε κάπου, αυτή πονάει, για πάνε να δεις τι κάνει. Αλλά αυτό το πράγμα απαιτεί να έχουμε ένα δίκτυο και να είμαστε όλοι δικτυωμένοι και όλοι να εκπέμπουμε σήματα στους γιατρούς και οι γιατροί να παίρνουν τα σήματά μας και να τρέχουν αμέσως για την ανάγκη της υγεία μας και να φτιάχνουν τα φάρμακα και να μας περιθάλπτει ο Ερυθρός Σταυρός με την κορώνα. Και θα πρέπει να έχουμε κάλυψη παντού και τέτοια πράγματα και φυσικά θα πρέπει, για να παίρνουν και αυτοί τα σωστά στοιχεία οι γιατροί, σου λέει χώς το τσιπάκι παιδί μου μέσα να παίρνω εγώ τα στοιχεία που θέλω και να έχω πρόσβαση στον εγκέφαλό σου που θέλω και άσε τα υπόλοιπα. Αυτό είναι το παραμύθι εδώ, πρέπει να ενωθούν οι βάσεις δεδομένων και πρέπει να γίνουν αυτά. Γιατί κινδυνεύουμε πώς θα ελέγξουμε τον ιό κορώνα που δεν ξέρουμε ποιος είναι άρρωστος, να τρέξουμε να τον απομονώσουμε. Rockefeller Foundation, the well-being of mankind throughout the world. Αυτός ήταν ο σκοπός του. Ή μήπως είναι το κόλπο του μάγου. Μήπως είναι το κόλπο του μάγου. Για να δούμε λίγο παρακάτω, γιατί και δεν θέλω να σας κουράσω, έχω κουραστεί και εγώ. Να σας πω μόνο, βρείτε τον Αντίχριστο, Αποκάλυψη, δηλώνει στην Πέργαμο, είναι ο θρόνος του σατανά, στην Πέργαμο λατρεύανε τον Δία, ο Pontifex Maximus ιεράρχης του Διός, σταύρωσε τον Χριστό, Pontifex Maximus και ο Αντίχριστος. Ποιος λέτε να είναι ο Αντίχριστος εκτός από κάποιον ο οποίος έχει τα ίδια ακριβώς στοιχεία όπως αυτός που σταύρωσε τον Κύριο. Πέργαμος λοιπόν, Pontifex Maximus, Status Satanic, Zeus. Εδώ οι Ιλουμινάτοι και εδώ έχουμε τα ταβάνια του Βατικανού. Σας το δείχνω λίγο, αυτή η καρτέλα είναι κυκλική διασταύρωση. Δεν σπάνε τα στοιχεία της κυκλικής διασταύρωσης. Αυτά είναι τα ταβάνια του Βατικανού και αυτό εδώ το αντικείμενο θα το βρείτε στο Μουσείο του Λούβρου. Είναι ο Δίας και είναι οι ίδιες αγγελικές θεότητες όπως τα ταβάνια του Βατικανού που πάνε βόλτα το Δία. Πάμε λίγο εδώ, αυτό το είδαμε, να δούμε αυτό εδώ. Εδώ τώρα τα νεύρα σας. Τα νεύρα σας τσατάλια τώρα. Προσέξτε. Αυτό εδώ η Δάφνης λέγεται Imperatores Romani. Είναι σύμβολο των αυτοκρατόρων της Ρώμης. Και ό,τι βρίσκεται μέσα σε αυτές τις δάφνες ανήκει στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Επίσης το χρησιμοποιούσαν Λέοπολντ, εδώ Imperatore de Romani, το βλέπουμε γιατί η Γερμανία ονομαζόταν και η Αυστρία Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Εδώ έχουμε τις δάφνες και Leopoldo per la αυτά, Imperatore de Romani. Και η Γερμανία και η Αυστρία είναι Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Εδώ είναι και η Τερέζα μέσα σε αυτές τις δάφνες, πέθανε και τις κλείσανε. Αυτές οι δάφνες δηλώνουν Ρώμη, δηλώνουν Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Τις θυμόσαστε τις δάφνες που τις είχε ο Ιαχωβάς στην πυραμίδα του. Εδώ λοιπόν αυτές οι πληροφορίες είναι διασταυρωμένες. Έχουμε η κορώνα του Πάπα της Ρώμης, έχει 3 κύκλους και είναι ο πρώτος κύκλος είναι Αντίχριστος, ο δεύτερος είναι πατέρας των βασιλιάδων και τρίτος είναι κυβερνήτης του κόσμου. Ο κυβερνήτης του κόσμου είναι ένας κύκλος από τις 3 και θέλουν να του προσθέσουν τώρα άλλο ένα κύκλο, είναι πρόταση για να γίνει παγκόσμιος βασιλέας μέσα από τον ΟΗΕ, να γίνει Godfather and Controller of the World. Έτσι και
θα δούμε παρακάτω πώς πάει το σενάριο. Vicarius Christi 666. Σημαίνει και αριθμητικά και σημαίνει και λεκτικά και είναι και ο Governor of the World. Πάμε εδώ τώρα να σας φύγει το κεφάλι. Ηνωμένα Έθνη έχουν ένα λογότυπο και αυτό το λογότυπο φέρει αυτές τις δάφνες. Τούτες εδώ τις δαφνούλες, μέσα βρίσκεται όλη η γη και παίζουνε, αυτή είναι των Ροδόσταυρων και ο Πελεκάνος που δεν είναι χριστιανός αλλά τον έχουν υιοθετήσει αντί για το αίμα του Χριστού, κοινωνούν το αίμα του Πελεκάνου στην Καθολική Εκκλησία. Αντί για J λοιπόν, Jesus in Re να πούνε, το έχουν αλλάξει και έχουν βάλει το Ι. Και στις ταμπέλες πάνω στους σταυρούς, αντί το J που είναι Jesus το δικό του το αρχικό, το βάζουν τώρα με Ι για κάποιο λόγο, πολύ πονηρό, θα σας τον δείξω εδώ. Και αυτή είναι σύμβολο του Templis Ordius Oriendi, ναζισμός, Πελεκάνος, και αυτός θέλει λοιπόν να έρθει να γίνει εδώ ο παγκόσμιος βασιλέας. Και αν χωρίσετε, εάν δείτε μάλλον, αυτά εδώ τα γράμματα είναι ενωμένα. Το U και το N είναι ως ένα γράμμα. Το βλέπουμε εδώ έτσι ωραία. Εάν όμως το κόψετε εδώ και ξεχωρίσετε, θα πάρετε ένα Ι και ένα N. Και αυτό εδώ είναι UNRIC που σημαίνει Region Information Center, έτσι παρουσιάζεται ο ΟΗΕ. Είναι United Nation Region Information και το Center. Αλλά αν βγάλετε το C που είναι το Center, θα πάρετε το INRI, τον ότο, αυτό το INRI Center. Τι σημαίνει το INRI Center που το διαφημίζουν οι σατανιστές, γιατί δεν σημαίνει Χριστός, έτσι. Αυτό είναι το Imperatores Romani και το INRI Center σημαίνει Internationale Romani Imperatores. Πάμε να το επιβεβαιώσουμε με έναν άλλο τρόπο. Πάμε καταρχάς εδώ να δούμε ότι Ροδόσταυρος φοράει πάντα, τις περισσότερες φορές κόκκινο σταυρουδάκι είναι η κορώνα και το κόκκινο σταυρός. Θα τα πούμε αυτά να μην κουράζω υπερβολικά. Εδώ έχουμε το εξαγράμματο των Ιησουητών και εδώ έχουμε Ιαώ Αβραξάς Λουξ Ίνρι. Οι Ροδόσταυροι έχουν ένα σταυρό, οι Ροδόσταυροι, ο οποίος είναι εξαιρετικά σατανικός και χρησιμοποιούν το Ίνρι και όχι το J, γιατί το όνομα του Χριστού είναι Jesus και δεν μπορούν να το χρησιμοποιήσουν, αλλά άμα πλανέψουν και εμείς δεχτούμε το Ίνρι ως το όνομα του Χριστού παραποιημένο, αυτό μπορούν να το χρησιμοποιήσουν ελεύθερα. Του Χριστού δεν μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν, μπορούν να τα βρωμίσουν, αλλά δεν μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν σε δικά τους πράγματα, αλλά μπορούν να μας πλανέψουν, να δεχτούμε ότι το Ιώτα είναι ο Χριστός και αυτό να το χρησιμοποιήσουμε μετά και εμείς να δεχόμαστε ότι αυτός είναι ο Χριστός και ότι αυτός είναι ο Θεός. Για να σας δώσω να καταλάβετε το παιχνίδι που παίζουν εδώ. Και πάμε λίγο εδώ, Αποκάλυψη. Προσέξτε τώρα πάρα πολύ τι λέει η Αποκάλυψη, γιατί θα μας δώσει και την όλη σκηνή. Ελθέθελος ειδείξω την κρίση της πόρνης της μεγάλης, της καθημένης επί των υδάτων των πολλών. Ύδατα πολλά είναι η σημαία του ΟΗΕ, που είναι κυριολεκτικά ως ύδατα, και λέει, εδώ είναι ο νους ο έχων σοφίαν, οι 7 κεφαλαίοι είναι 7 όροι, 7 όροι, όπου η γυνή κάθεται επ' αυτών. 7 όροι είναι 7 λοφοί οι Ρώμοι. Η γυναίκα είναι η εκκλησία, η πόρνη της Βαβυλώνας. Η εκκλησία είναι η γυναίκα, αναφέρεται ως η νύφη του Χριστού, είναι η εκκλησία του.
και η πόρνη είναι βέβαια του έξω από εδώ, η δικιά του εκκλησία, για να καταλάβουμε την έννοια. Και μη λέγει, τα ύδατα τα οποία είδες όπου η πόρνη κάθεται, να την. Τον βλέπετε, έχει μία εξέχουσα θέση στον ΟΗΕ, κάθεται απέναντι από όλα τα κράτη του κόσμου και τους βασιλιάδες εδώ, σε αυτή τη θέση ως άρχοντας τους. Σαν να είναι ο θρόνος του αυτός και όλοι οι υπήκοοι του από κάτω. Λοιπόν, και μη λέγει, τα ύδατα τα οποία είδες όπου η πόρνη κάθεται είναι λαοί και όχλοι και έθνη και γλώσσε. Και η γηνή την οποία είδες είναι η πόληση μεγάλη, η έχουσα βασιλείαν επί των βασιλιάδων. Έτσι, πολύ προσοχή, είναι φωτογραφική αποκάλυψη εδώ. Λέει, τα ύδατα τα οποία είδες, αυτά εδώ τα ύδατα, αυτά, όπου η πόρνη κάθεται, η πόρνη είναι αυτή που είναι στα 7 βουνά, είναι λαοί και όχλοι και έθνη και γλώσσε, και η γηνή την οποία είδες είναι η πόλης, Vatican City λέγεται. Ο Βατικανός έχει ως κράτος, ονομάζεται Vatican City. Η πόληση μεγάλη έχουσα βασιλείαν επί των βασιλιάδων, και το βλέπουμε ότι κάθεται εδώ επί των βασιλιάδων και φέρει και στην τιάρα του εδώ, ο ένας κύκλος είναι Father of the Kings, Government of the World, και πάει και κάθεται ακριβώς σε αυτό το σημείο, το οποίο τον αναφέρει η Αποκάλυψη. Είναι ο κυβερνήτης του κόσμου, κάθεται στη θέση του κυβερνήτη του κόσμου απέναντι από τους βασιλιάδες, τις γλώσσες και τα έθνη στα πολλά νερά, και είναι η πόλη πάνω στα 7 βουνά που είναι η γυναίκα, η πόρνη του διαβόλου, είναι η πόρνη, η νύφη, η αγνή είναι η Εκκλησία του Χριστού, έτσι μεταφράζεται αυτό, και η πόρνη είναι του έξω από εδώ. Πάμε στο επόμενο. Θα πάμε λίγο στο άγαλμα του προφήτη Δανιήλ, και λέει εδώ ότι το άγαλμα και ο Αντίχριστος είναι αναβίωση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, κάτι που προσπαθούν να κάνουν εδώ Internationale Romani Imperatores, το INRI Center. Και εδώ θέλει να πάει να κάτσει η πόρνη και να γίνει παγκόσμιος βασιλέας, και γι' αυτό θέλει να τα πηγαίνει και πολύ καλά με όλους και με όλες τις θρησκείες, για να μην του φέρνουν κανένας αντίρρηση. Γι' αυτό θέλει και τον Βουδισμό και τον Ινδουισμό και τους Ορθοδόξους και τους Ισλαμιστές και τα πάντα. Όμως να δούμε μια στιγμή αυτό που είναι πολύ σημαντικό, που το λένε οι Απόστολοι, η αποστασία. Μη της ημάς εξαπατήσει κατά μηδένα τρόπον, ότι αν μη έλθει η αποστασία πρώτον και αποκαλυφθεί ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο ιός της απώλειος, ο υπερερώμενος και αντικείμενος επί πάντων λέγον Θεόν ή σεβασμά, ώστε αυτόν εις τον ναόν του Θεού ως Θεός καθίσε, αποδεικνύει αυτόν ότι έστι Θεόν. Αυτός πρέπει λοιπόν της αποστασίας, που λέει το Κοράνι και η Αγία Γραφή είναι το ίδιο, να φέρει την αποστασία και να κάθεται να λέει βέβαια ότι είναι Θεός, και ακριβώς αυτό κάνει και ο Πάπας της Ρώμης. Ο Πάπας της Ρώμης λέει ότι είναι Θεός, όπως το λέγανε και όλοι οι Πάπες πριν από αυτόν. Έχουν θεοποιηθεί, γιατί οι Ρωμαίοι λατρεύουν θεοποιημένους βασιλιάδες ήλιους, και αυτός δεν κάθεται στη θέση χριστιανικού θρόνου, αλλά κάθεται σε θέση Pontifex Maximus. Και έτσι μέσα από αυτήν τη σκοπιά έκατσε και είπε είμαι Θεός. Δεν έκατσε ως χριστιανός να πει είμαι Θεός, γιατί κανένας χριστιανός δεν περνάει από το μυαλό του να πει ότι εγώ είμαι Θεός. Έτσι λοιπόν αυτός είναι ο Αντίχριστος, ο 8ος βασιλέας. Εδώ έχουμε τον 8ο κατά σειρά, όπως λέει η Αποκάλυψη, και το θηρίον που ήταν και δεν είναι, και αυτός είναι ο 8ος και είναι από τους 7 και πηγαίνει σε απώλεια.
Έχουμε από το 1929 που είναι ο Βατικανός κράτος ανεξάρτητος, έχουμε 5 βασιλιάδες που πεθάνανε, ένας που ήρθε και έμεινε λίγο και ο 8ος είναι το θηρίο, αυτός εδώ, ετούτος. Να το δούμε λίγο σε αυτό. Τον Παύλο Ιωάννη τον δεύτερο τον βγάλανε, δεν έχει λιώσει, βέβαια αυτό είναι καιρινό ομοίωμα, δεν υπήρχε περίπτωση να μην λιώσει, δεν είναι Άγιος ο Παπάς Ιωάννης ο Παύλος ο δεύτερος, απλώς η Αποκάλυψη λέει ότι υπάρχει και ίσως το ότι πέθανε να είναι λίγο fake. Αυτό παίζει γιατί το σκήνομα του δεν πειράχτηκε καθόλου και μάλλον τούτο το σκήνομα πρέπει να είναι κάποιο κέρινο ομοίωμα, δεν εξηγείται διαφορετικά, γιατί η Αποκάλυψη είναι σαφέστατη ότι υπάρχει. Εδώ σας αφήνω να δείτε, ο 8ος είναι αυτός, έμεινε για λίγο, αυτός υπάρχει και τούτος είναι το θηρίο. Και η πόρνη είναι πεντάμορφη, τη θαύμασε ο θεολόγος, ο Ιωάννης ο θεολόγος, βεβαίως είναι πεντάμορφη, αλλά τις βρωμιές της να δείτε, την ασχήμια της να δείτε, στην εσχρογραφία να πάτε να ρίξετε μια ματιά. Η πόρνη φοράει κόκκινο και πορφυρό, πορφύρα και κόκκινο, είναι όλοι ντυμένοι τους με πορφυρό και κόκκινο, ναι, συμφωνούμε, είναι αυτοί. Και έχουμε, να μην το πούμε αυτό, να το αφήσουμε για πιο μετά, έτσι να δούμε 2-3 πράγματα ακόμα, να δούμε, αυτή είναι η ματόγκα στην αυλή του Πάπα της Ρώμης και στην είσοδο έχει τον οβελίσκο της Ηλιούπολης, κυρίες και κύριοι. Και τι σημαίνει αυτό? Σε παρακάτω εκπομπή θα το πούμε, να μην τα πούμε όλα σήμερα. Πάμε λίγο να πούμε για την Καθολική Εκκλησία, ότι δεν φέρει τίτλο η Καθολική Εκκλησία προς διορισμού χριστιανισμού. Λέει ότι είναι χριστιανική, ο τίτλος της λέει Roman Catholic Church, των Ρωμαίων, η Καθολική Εκκλησία, των Ρωμαίων. Αν γυρίσετε το Ρώμα ανάποδα είναι αμόρ, το σύμβολό της είναι ανάποδο σταυρός, ο οποίος έγινε τυχαία σατανικός, όπως σατανική είναι και όλη αυτή η Εκκλησία. Ανάποδο σταυρός, ανάποδη αγάπη και θρόνος του Ιαώ Αβραξά. Σας δίνω κάποιες πληροφορίες. Έτσι, θεωρεί ο Πάπας της Ρώμης ότι είναι Θεός και μας καλύπτει με το θέμα της αποστασίας, όπως τα ζητούν στις πράξεις των Αποστόλων. Εδώ λοιπόν προσέξτε το, εδώ που λέει ότι να καθίσει στο ναό, συμβαίνει το εξής. Οι παπικοί φτιάχνουν εικόνες όπου τον Χριστό τον σηκώνει στο σταυρό, υποτίθεται ο πατέρας, ότι είναι ο πατέρας Θεός, και ο πατέρας Θεός φοράει την παπική τιάρα, και ότι ο Πάπας της Ρώμης ταυτίζεται, γι' αυτό και λέγεται Άγιος Πατέρας, με τον πατέρα τον ουράνιο, ταυτίζει τον εαυτό του. Και εδώ λοιπόν, για να το αποδείξει κιόλας, πήγε και έβαλε τον εαυτό του σε σταυρούς πίσω από το σταυρό του Κύριου ημών Ιησού Χριστού. Ήμαρτον Κύριε. Πήγε και έβαλε τον εαυτό του, πουλιούνται σταυρουδάκια, όπου από πίσω από τον Κύριο τον εσταυρωμένο είναι ο Πάπας της Ρώμης. Είναι από τα πίστευτα που τα πρώτα που βρήκα και λέω εδώ δεν πάμε καθόλου καλά. Και αυτός λοιπόν βάζει τον εαυτό του ως πατέρα Θεό και σηκώνει τον Υιό και κάτι σχιζοφρενικά πράγματα, γιατί δεν μπορείς να τα πεις αυτά διαφορετικά, και αυτοί οι σχιζοφρενείς διοικούνε τον κόσμο και θέλουν μια δική τους τάξη πραγμάτων και ξινομωτούν με κορονοϊούς και με άλλα πράγματα τη σχιζοφρένεια τη δική τους, την κουλαμάρα τους. Δεν το λες αυτό αλλιώς. Εδώ πόσοι ομολογούν ότι υπάρχει
σκοτεινό πράγμα μέσα στο Βατικανό και η λατρεία εδώ του Εωσφόρου. Ο ίδιος είπε να υμνείτε τον Εωσφόρο, αυτός είναι ο πατέρας και ο Κύριος είναι Υιός του έξω από εδώ. Τέτοια πράγματα κουλά. Και το Άγιο Βλέμμα, αυτό ήθελα να μην το ξεχάσουμε, δεν λέγεται the holy, η Αγία Έδρα, αλλά λέγεται το Άγιο Βλέμμα, το τρίτο μάτι. Αυτό λατρεύουν αυτοί, το Κηρύκιο και το τρίτο μάτι, και αυτός είναι the holy see, δηλαδή η καρδιά της Μόρντορ. Εδώ αυτό είναι, όπως το είπα, η Μόρντορ. Άμα ψάχνετε για τα τρόλ και τα εδώ είναι στη Μόρντορ. Να κλείσουμε με 2-3 καρτέλες. Άλμπερτ Πάικ, ο Θεός είναι ο διάβολος, μασόνος, 33 στροφών, Συμβούλιο Ανώτατο Παγκόσμιο, νέα τάξη πραγμάτων με πολλά σχέδια για το τι θα κάνουν για να πετύχουν τη δική τους παγκοσμιοποίηση. Μασόνοι λατρεύουν το διάβολο, δεν λατρεύουν τίποτα άγιο, τους φυλάνε τραγόμορφοι. Αυτοί εδώ δεν πάνε να δηλώνουν ό,τι θέλουν, Εβραίοι, Καθολικοί, Ισλάμ, Ορθόδοξοι ή Αγγλικανοί. Εφόσον κάνουν τα κερατάκια τους, πιστοί είναι στο διάβολο και όχι σε κανέναν άλλον. Μη σας εξαπατούν. Μας προειδοποίησαν Αγγλικανική Εκκλησία, ο διάβολος στην Αγία Τριάδα και το ΙΙΣ των γνωστικών, το 6,18 της γνωστικής το λιτούς. Θα τα δούμε αυτά στην Καθολική Εκκλησία, θα κάνω πολλά για τα σύμβολά τους. Σολομονική, πάνω από τη Σολομονική ο Εωσφόρος τον κρεμάσανε, δικιά του είναι η Σολομονική, καλώς τον βάλανε εδώ. Και η Αγγλικανική Εκκλησία βέβαια δεν είναι κάτι το καλύτερο. Εδώ θα κλείσω και θα συνεχίσω και σε επόμενο επεισόδιο. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.